μένα είναι μια πολύ μεγάλη μέρα για τη χώρα μας και για τη Βόρεια Ελλάδα, γιατί σήμερα ξεκινήσαμε τους εμβολιασμούς στο νοσοκομείο μας, που ήταν στο κέντρο αναφοράς. Σήμερα πιστεύουμε ότι είναι η αρχή του τέλους αυτής της πανδημίας, αυτού του πολέμου, και είναι ένα αισιόδοξο μήνυμα το ότι θα ανταπεξέλθουμε με σε πολύ καλύτερες καταστάσεις, και αν συμμετάσχουμε όλοι σε αυτή την προσπάθεια θα πετύχουμε τον καλύτερο δυνατό στόχο στο συντομότερο χρονικό διάστημα. Εύχομαι όλοι να συμμετάσχουμε σε αυτή την προσπάθεια για να γλιτώσουμε από αυτή την πανδημία. Μπορείτε να μας πείτε τον προγραμματισμό για τους εμβολιασμούς που θα γίνουν στο ΑΚΕΠΑ? Ο προγραμματισμός είναι αυτός που έχει ορίσει το Υπουργείο. Μέχρι την 4 του μηνός εμείς θα προχωρήσουμε περίπου σε 500 εμβολιασμούς. Εν συνεχεία θα επιταχυνθεί αυτός ο ρυθμός ανάλογα με τις οδηγίες του Υπουργείου. Εμείς έχουμε δώσει το πρόγραμμά μας, τις δυνατότητές μας, και πιστεύουμε ότι μέχρι το πρώτο δεκαήμερο του Ιανουαρίου θα τελειώσουμε το υγειονομικό προσωπικό του νοσοκομείου. Είμαστε πάρα πολύ καλά, είμαστε ευχαριστημένοι, ικανοποιημένοι και πιστεύουμε ότι θα βελτιωθούν ακόμη περισσότερο αυτά τα νούμερα.